όρμος της Παναγίας της Κανάλας είναι το κόσμημα της Κύθνου. Εδώ θα βρείτε την εκκλησία της Παναγίας Κανάλας, της ομώνυμης. Την ηρεμία, την απλότητα και ταυτόχρονα και τη διασκέδαση. Ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει το καταπράσινο τοπίο, να απολαύσει το κοκτέιλ του, να απολαύσει έναν πολύ ωραίο καφέ, ένα πολύ ωραίο δείπνο, ένα πολύ ωραίο γεύμα, να ανακαλύψει τις 3 υπέροχες παραλίες που υπάρχουν γύρω από τον οικισμό και να ευχαριστηθεί με τα μάτια του την απεριόριστη θέα που του δίνει εδώ πέρα ο οικισμός.